Τι είναι ο άνθρωπος? Σώμα ή ψυχή? Και αν η ψυχή είναι το πραγματικό μας εγώ, τι συμβαίνει όταν το σώμα πεθαίνει? Στην αρχαία Αθήνα, ένας άντρας περπατούσε εξυπόλυτος και έθετε αυτά τα ερωτήματα. Ο Σωκράτης δεν έγραψε βιβλία, δεν άφησε γραπτά. Άφησε όμως έναν τρόπο να σκέφτεσαι. Γνώθεις αυτόν. Γνώρισε ποιος είσαι. Για αυτόν η απάντηση ήταν ξεκάθαρη. Δεν είσαι το σώμα σου. Είσαι η ψυχή σου. Σήμερα όλοι κοιτάμε το σώμα, την εικόνα, τα χρήματα. Ο Σωκράτης όμως έλεγε, φρόντιζε την ψυχή σου. Γιατί εκεί κρίνεται ποιος είσαι. Η ψυχή είναι το αφεντικό. Το σώμα θέλει να φάει, να κοιμηθεί, να τεμπελιάσει. Η ψυχή όμως είναι αυτή που το πιέζει να διαβάσει, να γυμναστεί ή να κάνει το σωστό. Αυτή η κόντρα δείχνει ότι η ψυχή και το σώμα είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Η ψυχή γίνεται καλύτερη με αρετή και η αρετή είναι γνώση. Κανείς δεν κάνει κακό επειδή θέλει, αλλά επειδή δεν ξέρει. Αυτά τα λόγια τα διέδωσε ο Πλάτων. Και καθώς προσπαθούμε να μάθουμε πράγματα που δεν μάθαμε ποτέ, εσείς κάντε εγγραφή, πατήστε like και γράφτε στα σχόλια τις απορίες σας ή οτιδήποτε άλλο σας έκανε εντύπωση. Γνωρίζουμε πράγματα που δεν μάθαμε ποτέ. Πώς ξέρουμε τι είναι το τέλειο ή το δίκαιο, αφού τίποτα γύρω μας δεν είναι τέλειο? Ο Σωκράτης λέει πως η ψυχή μας τα είδε όλα αυτά αλλού πριν γεννηθούμε. Η ζωή είναι το DNA της ψυχής. Όπως το χιόνι δεν μπορεί να είναι ζεστό, έτσι και η ψυχή δεν μπορεί να δεχτεί το θάνατο, γιατί η ουσία της είναι η ζωή και η κίνηση. Και τώρα το μεγαλύτερο ερώτημα. Τι γίνεται όταν πεθάνουμε? Στο Φέδον, ο Σωκράτης λέει, η ψυχή δεν πεθαίνει, συνεχίζει. Ο θάνατος δεν είναι τέλος, είναι μετάβαση. Αποκαλυπτικό κείμενο για το πώς βλέπει το θέμα της ψυχής η επιστήμη, αλλά και η θρησκεία, για την οποία η ύπαρξη της ψυχής είναι μια θεμελιώδης και ακλόνητη αρχή. Τι πρεσβεύει η σωκρατική φιλοσοφία για την ψυχή του ανθρώπου? Ευθύς εξ αρχής θα πρέπει να πούμε ότι με τον όρο ψυχή καλούμε τη ζωτική αρχή που ξεχωρίζει στη φύση τα ζώα από τα άψυχα όντα. Μία παραπέρα διάκριση μεταξύ του ανθρώπου και των ζώων θέτει το πρόβλημα ενός πιο συγκεκριμένου ορισμού της ανθρώπινης ψυχής. Ενός ορισμού που εξηγεί με την παρουσία της ψυχής την πνευματικότητα, λογική, ευαισθησία, ηθική κλπ. Που ξεχωρίζει τον άνθρωπο από τα ζώα. Το πρόβλημα της ψυχής, όπως είναι ευνόητο, τέθηκε από τη φιλοσοφία και τη θρησκεία. Και αυτός είναι ο λόγος που θα γίνουμε πιο διεξοδικοί στην ανάπτυξη των επιχειρημάτων μας. Ένας νεαρός κοιτάζει το κινητό του που έχει κλείσει από μπαταρία. Νομίζεις ότι όταν σβήνει η μπαταρία χάνεται ο κόσμος σου. Πολλοί πιστεύουν ότι το ίδιο συμβαίνει και με το θάνατο. Ο Σωκράτης όμως σε τρολάρει. Σου λέει, φίλε, δεν είσαι η συσκευή, είσαι ο χρήστης. Αν η ψυχή σου ήταν απλά μια λειτουργία του σώματος, τότε θα ήσουν σκλάβος των ενστίκτων σου.
οι ιδέες σου, η λογική σου, αυτό που σε κάνει εσένα. Δεν έχει ημερομηνία λήξης. Η ψυχή είναι το μόνο πράγμα που δεν μπορεί να κρασάρει. Ο Σωκράτης δεν προσπαθεί απλά να μας πείσει ότι θα ζούμε για πάντα. Θέλει να μας πει ότι αφού η ψυχή είναι το μόνο που μένει, αυτή πρέπει να φροντίζουμε περισσότερο από το σώμα μας ή τα λεφτά μας. Πιστεύεις ότι στην εποχή μας, με τόση τεχνολογία, είναι πιο εύκολο ή πιο δύσκολο να φανταστούμε την ψυχή σαν κάτι αθάνατο? Περιμένω απάντηση στα σχόλια. Η αρχαία ελληνική φυσιοκρατία των προσοκρατικών δεν είχε μια πραγματική έννοια της ψυχής και γι' αυτό δέχτηκε μια ουσία. Ο αέρας κατά τον Ανεξημένη, η φωτιά κατά τον Ηράκλειτο ως αρχή της ζωής του σύμπαντος και επομένως και του ανθρώπου. Ο Πλάτωνας διατύπωσε την πλήρη θεωρία της ψυχής. Είναι ουσία άβλη, άφθαρτη και επομένως αθάνατη. Από αυτή εξαρτάται η γνώση και η ηθικότητα του ανθρώπου. Ο Αριστοτέλης όρισε την ψυχή μιας ύλης, έτσι που το άτομο παρουσιάζεται ως αποτέλεσμα μιας στενής αλληλοσύνδεσης. Με τον τρόπο αυτό όμως η ψυχή δεν μπορεί να υπάρχει πλέον μετά το θάνατο. Η χριστιανική διδασκαλία για την ψυχή, ουσιαστικά πολύ πλησιέστερη στη θεωρία του Πλάτωνα, προσπάθησε σε όλη τη διάρκεια του Μεσαίωνα να συμβιβάσει τον αριστοτελισμό με την αρχή της αθανασίας. Αλλά η φιλοσοφία της αναγέννησης απέδειξε το ασυμβίβαστό τους και επαναξέτασε το αριστοτελικό κείμενο ανεξάρτητα από τις θρησκευτικές προκαταλήψεις. Από τον Ντεκάρτ η ψυχή θεωρήθηκε, κατά τον τρόπο του Αγίου Αυγουστίνου, ως ατομική συνείδηση στην οποία μπορούμε να ξαναβρούμε το Θεό και ως πηγή κάθε βεβαιότητας. Αλλά και ο Ντεκάρτ δέχθηκε την ψυχή ως πνευματική ουσία. Η νομιναλιστική πολεμική που ακολούθησε εναντίον της έννοιας της ουσίας, πρώτα το 17ο αιώνα και αργότερα το 18ο αιώνα, απεκάλυψε ότι η έννοια της ψυχής, ουσίας, είναι κενή και αδιανόητη. Συγχρόνως η εμπειροκρατία, με την αποκάλυψη του ψυχικού συνειρμού, επεξεργάστηκε την ιδέα της ψυχής ως δέσμη αισθήσεων. Η κατεύθυνση της εμπειριοκρατίας επηρέασε και το Καντ, που πίστευε ότι η συζήτηση για την ψυχή δεν μπορούσε να καταλήξει πουθενά. Ο μετακαντιανός ιδεαλισμός μετατόπισε το ενδιαφέρον προς υπερατομικές οντότητες, απόλυτο εγώ, πνεύμα, ιστορία. Ενώ ο θετικισμός ξαναγύρισε την αντίληψη του συνειρμού, που υποστηρίζει ότι η εμπειριοκρατία για την ψυχή, η θρησκευτική έννοια της ψυχής, η χριστιανική θρησκεία διδάσκει ότι η ψυχή είναι μια ουσία άβλη, αθάνατη, δημιούργημα του Θεού, η οποία ρυθμίζει τη ζωή του σώματος. Ωστόσο, αίσθηση προκάλεσε στο μια τηλεοπτική εκπομπή υπό το τίτλο «Ανιχνεύσεις», που παρουσίαζε ο κ. Παντελής Σαββίδης στο κρατικό τηλεοπτικό διάβλο R3, όπου ο προσκεκλημένος του και γνωστός κληρικός και θεολόγος, κύριος Νικόλαος Λουδοβίκος, κάτοικος Πανοράματος Θεσσαλονίκης, ανέπτυξε τη συγκλονιστική θεωρία περί μιας μορφής ύλης της ψυχής, που είναι συστατικό στοιχείο για την πρώτη Ανάσταση. Μάλιστα, για να ενισχύσει την επιχειρηματολογία του, ανέφερε διάφορους πατέρες της Εκκλησίας, μεταξύ των οποίων και τον Άγιο Γρηγόριο Νήσης, που είχε κάνει ειδική αναφορά στην θεωρία αυτή. Παρά τα αυτά, να πούμε ότι ο άνθρωπος αποτελείται από ψυχή και σώμα. Η ψυχή είναι αυτόνομη γιατί είναι πνεύμα, ενώ το σώμα είναι ύλη. Η ψυχή είναι το πνευματικό μέρος του ανθρώπου, με το οποίο αυτός ζει, αντιλαμβάνεται και είναι ελεύθερος. Κατά τη διάρκεια της ζωής,
υπάρχει ενότητα ψυχή και σώματος και ο άνθρωπος συνθέτει μέσα του με την ίδια τη σωματική υπόσταση τα στοιχεία του υλικού κόσμου, έτσι που αυτά μέσα από τον άνθρωπο φτάνουν στην έσχατη τελείωσή τους και αποκτούν φωνή για να υμνήσουν ελεύθερα τον Δημιουργό. Μετά το θάνατο η ψυχή χωρίζεται από το σώμα και εξακολουθεί να υπάρχει αιώνια. Η ψυχή με την αθάνατη φύση της μπορεί από μόνη της να αντιπροσωπεύει ολόκληρη την ανθρώπινη προσωπικότητα, που είναι υπεύθυνη απέναντι στο Θεό για κάθε πράξη που έκανε στη γη. Η χριστιανική αυτή αντίληψη δεν βρίσκει αντιστοιχεία σε όλες τις θρησκείες. Και ακόμα και μέσα στο χριστιανικό κόσμο μερικές λαϊκές αντιλήψεις προϋποθέτουν ιδέες περί ψυχής που διαφέρουν από τα διδάγματα της Εκκλησίας. Στην ιστορία των θρησκειών διατυπώθηκαν πολυάριθμες αντιλήψεις επάνω στο τι κατά προσέγγιση μπορεί να είναι αυτό που λέγεται ψυχή. Μπορούμε όμως να προσπαθήσουμε να δώσουμε μια τυπολογική ταξινόμηση, ανατρέχοντας σε δύο στοιχειώδεις αντιλήψεις που μπορούν να συνδυαστούν κατά διαφόρους τρόπους: τη δυναμική αντίληψη και την περσοναλιστική αντίληψη. Η δυναμική είναι αυτή που βλέπει κυρίως τη ψυχή ως απρόσωπη δύναμη που κάνει το σώμα να ζει. Μερικές φορές η δύναμη αυτή εδραίει σε ένα μέρος του σώματος ή ταυτίζεται απόλυτα με αυτό. Άλλες φορές η ψυχή νοείται ως ζωτική πνοή, όπως η ίδια η αναπνοή του ανθρώπου. Το ειδικό ατμάν, το ελληνικό ψυχή και το λατινικό animus. Όλες οι λέξεις που εκφράζουν διαφορετικές αντιλήψεις περί ψυχής προέρχονται από ρίζες που σημαίνουν την πνοή του ανέμου ή της αναπνοής. Η ίδια η λέξη πνεύμα, όπως το λατινικό spiritus, με το οποίο χαρακτηρίζεται η ουσία της ψυχής, σήμαινε αρχικά τόσο τον άνεμο όσο και την αναπνοή. Και στο σημείο αυτό μπορούμε να θυμηθούμε πως τη βιβλική περιγραφή της δημιουργίας του ανθρώπου ο Θεός ανεφύσισε εις το πρόσωπον αυτού του ανθρώπου πνοήν ζωής και γένετο ο άνθρωπος εις ψυχήν ζούσαν. Γένεσης β,7. Περσοναλιστική αντίληψη, αντίθετα, είναι αυτή που θεωρεί τη ψυχή εικόνα του προσώπου, με μορφές που κατά κάποιο τρόπο απεικονίζουν το ζωντανό άτομο. Χαρακτηριστική στην περίπτωση αυτή είναι η ψυχή σκιά, της οποίας προέρχονται από την εμπειρία των πραγματικών σκιών που ρίχνουν τα σώματα. Μία παρόμοια αντίληψη βρίσκεται παραδείγματος χάρη στην ετρουσκική θρησκεία. Ψυχιατρική και ψυχολογία. Όπως δείχνει η ετυμολογία των λέξεων, ψυχολογία ίσον επιστήμη της ψυχής, ψυχιατρική ίσον ιατρική της ψυχής. Οι επιστήμες αυτές μελετούν τις ψυχικές λειτουργίες, συναίσθημα, νόηση, συνείδηση κλπ. Και τις αμοιβαίες σχέσεις τους, τα διάφορα επίπεδα ωριμότητας ή τις ανομαλίες. Δεν είναι τυχαίο γεγονός ότι τελευταίως όλο και πληθαίνουν οι πανεπιστημιακές σχολές που μελετούν το θέμα της ψυχής. Για παράδειγμα, στη Φιλοσοφική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών υπάρχει ειδικό τμήμα ψυχολογίας, ενώ ακόμα και οι τηλεοπτικές εκπομπές θεωρούν απαραίτητο την παρουσία ενός ψυχολόγου για κάθε θέμα που συζητούν. Και δεν θα μιλήσουμε ασφαλώς για την ψυχιατρική επιστήμη, η οποία πολλές φορές καλείται να δώσει απαντήσεις και να εξηγήσει διάφορες δυσερμήνευτες ή δυσεξήγητες συμπεριφορές των ατόμων της κοινωνίας. Η ανθρωπολογία του Πλάτωνος και η θεωρία περί ψυχής. Διαβάζοντας κανείς το βιβλίο «Προσεγγίσεις στον Πλάτωνα» από την ομάδα μελέτης Ελλήνων συγγραφέων του πρώτου Λυκείου Κερατσινίου, θα διαπιστώσει ότι
Τρεις είναι οι σφαίρες που κινείται ο φιλοσοφικός στοχασμός του Πλάτωνος. Α. Ο αισθητός κόσμος. Β. Ο κόσμος των ιδεών. Και Γ. Ο υπερβατικός κόσμος της ιδέας του αγαθού ή του Θεού. Η κεντρική έννοια της πλατωνικής φιλοσοφίας, που απλώνεται και στους τρεις αυτούς κόσμους, είναι η έννοια της ψυχής. Η πλατωνική έννοια περί ανθρώπου. Η ανθρωπολογία του φιλοσόφου δεν νοείται χωρίς τον αγώνα, που διεξάγεται στους διαλόγους για την αξία της ψυχής και χωρίς τη μέριμνα για την παιδεία της και τη μεταφυσική της τύχη και σωτηρία. Η έννοια της ψυχής ταυτίζεται με την έννοια της προσωπικότητας του ανθρώπου. Έχει μεταφυσική ρίζα και τούτο σημαίνει ότι η ψυχή ως προσωπική μονάδα είναι αιώνια. Η κατανόηση της ουσίας της ψυχής συμπίπτει με την ερμηνεία των δυνάμεων, που τη συνιστούν και γενικώς με την ερμηνεία της όλης πνευματικής ζωής. Επειδή όμως η ψυχή και η ιδέα ανταποκρίνονται η μία στην άλλη, η ερμηνεία της ψυχής είναι αδύνατον να γίνει χωρίς συνεχή αναφορά στον κόσμο των ιδεών. Ο ηθικός αγώνας του ανθρώπου μέσα από την πολιτεία, όπως και ο μόχθος του για να αποκτήσει της επιστημονικής γνώσεως, είναι κεφάλαια ψυχικής ζωής. Και αυτά είναι δυνατόν να κατανοηθούν μόνον εφόσον αποκτήσουμε σαφή γνώση για την ουσία της ψυχής και για τους τρόπους με τους οποίους η ψυχή εκφράζεται και δρά. Ο Πλάτων όμως, εκτός από την ατομική ψυχή, η οποία είναι το αιώνιο στοιχείο του ανθρώπου, παραδέχεται και μία ψυχή του κόσμου, μία ψυχή του σύμπαντος, η οποία είναι στοιχείο καταστατικό της δομής του κόσμου. Η έννοια αυτή της ψυχής του σύμπαντος είναι γνήσια ελληνική και κατάγεται από την προσωποκρατική φιλοσοφία, ενώ η έννοια της ατομικής ψυχής έρχεται από την ορφική και πυθαγόρια διδασκαλία. Όμως το Πλάτωνα, η θρησκευτική αυτή ιδέα περί ατομικής ψυχής μεταβάλλεται σε φιλοσοφική και θεμελιώνεται και διαφωτίζεται με κριτήρια λογικά. Η ψυχή γίνεται το κέντρο της γνώσης και της αυτοσυνειδησίας. Η περιψυχής θεωρία στον Φέδωνα. Εάν θέλουμε τώρα να κάνουμε μια ευρύτατη περίληψη του διαλόγου του Πλάτωνος, όπως είναι ο Φέδων, μέσα στον οποίο θα αναζητήσουμε τις σκέψεις του Σωκράτους περί ψυχής, αφού ο Πλάτων, κατά βάση, απεικόνιζε τις απόψεις του διδασκάλου του, θα παρακολουθήσουμε τις σκέψεις της ομάδος μελέτης Ελλήνων συγγραφέων, η οποία μέσα στο έργο «Προσεγγίσεις στον Πλάτωνα» γράφει μεταξύ των άλλων και τα εξής. Βρισκόμαστε στον Φλιούντα, πόλη στα νοτιοδυτικά της Κορίνθου, κάπου ανάμεσα στη Σικιονίδα και την Αργολίδα, 2 ή 3 μήνες μετά το θάνατο του Σωκράτους. Ένας Φλιάσιος, ο παδός του φιλόσοφου Πυθαγόρα, ο Εράτης, προκαλεί το Φέδωνα, μαθητή του Σωκράτους και απτόπτη μάρτυρα των τελευταίων στιγμών του μεγάλου δασκάλου, να του αφηγηθεί το τέλος του Σωκράτους και ό,τι είπε πριν πεθάνει. Ο Φέδων δέχεται να μιλήσει και αρχίζει να αφηγείται τη συζήτηση που έγινε στη φυλακή μεταξύ του Σωκράτους και των μαθητών και των φίλων του, την τελευταία ημέρα της ζωής του. Έτσι, αρχίζει εκτέθοντας τη ψυχολογική κατάσταση και τα ονόματα των παραβρισκομένων. Πλάτωνος, Φέδων, κεφάλαιο 1-2. Οι φίλοι και οι μαθητές του Σωκράτους έρχονται στη φυλακή. Με αφορμή τη φλιβερή αποχώρηση της γυναίκας του Ξανθίπης, ο Σωκράτης παρατηρεί ότι ο στενός σύνδεσμος μεταξύ του ευχάριστου και του λυπηρού θα μπορούσε να αποτελέσει θέμα κάποιου μύθου του Εσώπ. Ο Κέβης ρωτά τον Σωκράτη με αφορμή την απορία του ποιητή Ευήνου, γιατί
στιχούργησε τους μύθους του Αισόπου στη φυλακή. Ο φιλόσοφος απαντά ότι το έκανε επειδή ήθελε να εξηγήσει κάποιο όνειρό του και εύχεται να τον ακολουθήσει και ο Έβινος σε αυτή την καλλιτεχνική δραστηριότητα ύστερα από λίγο. Ο Σημείας που καθόταν δίπλα εξεπλάγει όταν άκουσε από τον φιλόσοφο ότι επιδιώκει το θάνατο και ρωτά μαζί με το Κέβετα τη γνώμη του Σωκράτους για την αυτοκτονία. Ο Σωκράτης τότε εξηγεί ότι ο φιλόσοφος αποζητά το θάνατο χωρίς να έχει το δικαίωμα να αυτοκτονήσει. Και αυτό γιατί η ψυχή μας βρίσκεται σε μία φυλακή και ως κτήματα των θεών που είμαστε, κατά τον Σωκράτη, δεν επιτρέπεται σε καμία περίπτωση να διαπράξουμε αυθαίρετη απόδραση από αυτήν, τη φυλακή. Πλάτωνος, Φέδων, κεφάλαιο 3, παύλα 6. Στο άκουσμα των λόγων του Σωκράτους, ότι κανείς δεν πρέπει να αυτοκτονεί, ο Κέβης παρατηρεί ότι θα ήταν βλακώδες να θέλει ο άνθρωπος να αποχωρίζεται τους θεούς που φροντίζουν τους ανθρώπους και επιπλέον οι άνθρωποι αποτελούν κτήματά τους. Ρωτάει έτσι τον Σωκράτη γιατί πρέπει να επιθυμούμε το θάνατο και εκείνος απαντά ότι η ψυχή στον Άδη θα βρει πιθανότατα ανθρώπους καλύτερους από αυτούς που είναι στη γη και ασφαλώς θεούς, επίσης αγαθούς. Παράλληλα, δεν υπακούει στη σύσταση του Δημίου να διακόψει τη συζήτηση. Πλάτωνος, Φέδων, κεφάλαιο 7, παύλα 8. Ο Σωκράτης, προσπαθώντας να αποκρούσει τη φαινομενική αντίφαση, λέει ότι αν ο χωρισμός της ψυχής από το σώμα είναι θάνατος, ο φιλόσοφος, επειδή παραμελεί το σώμα και φροντίζει την ψυχή, επειδή χωρίζει δηλαδή το σώμα από την ψυχή, διώχνει το θάνατο. Έτσι ο φιλόσοφος στη ζωή κυνηγά τη γνώση της αλήθειας. Σε αυτή φτάνει όχι με τις αισθήσεις που μπορεί να τον ξεγελάσουν, αλλά μόνο με τη σκέψη, δηλαδή μέσω καθαρής διανοητικής εργασίας. Πράγματι, το σώμα με τις αδυναμίες του μόνο εμπόδια φέρνει στην ψυχή, που κυνηγά τη γνώση της αλήθειας. Η αρετή συνίσταται στην απαλλαγή της ψυχής από τις επιθυμίες του σώματος. Πλάτωνος, Φέδων, κεφάλαιο 9, παύλα 11. Από το προηγούμενο συμπέρασμά του, ο Σωκράτης υποστηρίζει ότι ο αληθινός φιλόσοφος, του οποίου όλη του ζωή είναι προετοιμασία για το θάνατο, χαίρεται όταν πεθαίνει, καθώς μόνο μετά το θάνατο, όταν δηλαδή η ψυχή είναι απαλλαγμένη από το σώμα, θα βρει τη γνώση της αλήθειας. Σύμφωνα με αυτό, ο αληθινός φιλόσοφος έχει την αληθινή ανδρεία, αφού δεν φοβάται το θάνατο, και την αληθινή σύνεση, αφού παραμελεί το σώμα του και τις ειδονές που αυτό μπορεί να του πρόσφεραν. Αντίθετα, η σύνεση και η ανδρεία των πολλών είναι παροδίες της αρετής και κατά τους ιδρυτές των μυστηρίων. Αυτός που θα έχει καθαρθεί θα κατοικεί στον Άδη με τους θεούς και με αγαθούς φίλους. Επομένως ο φιλόσοφος που επιθυμεί τον θάνατο δεν πρέπει να φοβάται. Πλάτων, Φέδων, κεφάλαιο 12,13. Σε ένσταση του Κέβητος ότι η χαρά του φιλοσόφου όταν πεθαίνει είναι δικαιολογημένη μόνο υπό την προϋπόθεση ότι η ψυχή είναι αθάνατη, ο Σωκράτης αναλαμβάνει να αποδείξει ότι υπάρχει αθανασία της ψυχής. Συνακόλουθα ο Σωκράτης υποστηρίζει ότι κατά γενικό κανόνα το αντίθετο δίνει γέννηση στο αντίθετο και του εξηγεί στη συνέχεια ότι κάτι που είναι μεγάλο έγινε μεγάλο εφόσον ήταν προηγουμένως πιο μικρό. Εάν αυτό, λέει, αληθεύει, συνεπάγεται ότι τα αντίθετα διέχονται το ένα το άλλο χωρίς σταμάτημα. Παραδείγματος χάρη, η κατάσταση της ζωής, αντίθετη στην κατάσταση του θανάτου, διαδέχεται τον θάνατο. Αυτό το πέρασμα από τη μία κατάσταση σε μία άλλη
μπορεί να πραγματοποιηθεί προς μία ή την άλλη κατεύθυνση. Γιατί αν ένα πέρασμα πραγματοποιείται παρά μόνο προς μία κατεύθυνση, πάντα την ίδια, το κάθε τι θα έβρισκε τελικά μία σύγχυση σε μία ακίνητη μονάδα. Άρα, από την αρχή αυτή που εφαρμόζεται στην αντίθεση μεταξύ ζωής και θανάτου, προκύπτει ότι δεν πρέπει μόνο να υπάρχει, όπως δείχνει η εμπειρία, πέρασμα μόνο από τη ζωή προς το θάνατο, αλλά επίσης πέρασμα από τον θάνατο στη ζωή. Ο θάνατος λοιπόν δεν είναι μια εξαφάνιση, αφού οι ψυχές των νεκρών βρίσκονται κάπου στον Άδη για να μπορούν να επανέλθουν στη ζωή. Αν δεν υπήρχε η αναβίωση, η μετεψύχωση, θα είχαμε ευθεία γραμμή από τη ζωή στο θάνατο και όχι κύκλο, οπότε τα πάντα θα εξαφανίζονταν. Πλάτωνος, Φέδων, κεφάλαιο 14, Παύλα 17. Ο διάλογος συνεχίζεται με μία παρατήρηση του Κέβιτος, που θα φέρει το δεύτερο επιχείρημα. Ο Κέβις λέει ότι σύμφωνα με τη θεωρία της ανάμνησης, έχουμε οπωσδήποτε μάθει παλαιότερα αυτό που ξαναβρίσκει το μυαλό μας στο παρόν. Ο Σωκράτης επανέρχεται σε αυτή τη θεωρία και τονίζει ότι η ανάμνηση παρουσιάζεται όταν αναφερόμαστε σε μία έννοια ιδεάτη, την οποία ίσως γνωρίζουμε προτού ζήσουμε σε αυτόν τον κόσμο. Αυτό αποδεικνύεται καθώς οι άνθρωποι, όταν καθοδηγούνται σωστά, βρίσκουν μόνοι τους την αλήθεια, την οποία ποτέ πριν δεν διδάχτηκαν στη ζωή. Άλλωστε κάθε ανάμνηση προϋποθέτει προηγούμενη γνώση, η οποία ανακαλείται στη μνήμη όταν βλέπουμε όμοιους ή παρόμοιες παραστάσεις. Μαζί με την ανάπλαση ομοίων παραστάσεων συνδέεται και η κρίση μας για την ομοιότητα ή μη αυτής της παραστάσεως προς την παλαιότερη, επειδή η λειτουργία των αισθήσεων, από τις οποίες αποκτούμε παραστάσεις των αισθήσεων, αρχίζει με τη γέννηση. Οι ιδέες με τις οποίες συγκρίνουμε τα αισθητά είναι ήδη γνωστές από εκείνη τη στιγμή, καθώς θα έχουμε ασφαλώς γνωρίσει αυτές τις ιδέες πριν από τη γέννηση. Αν γνωρίζουμε κάποιες ιδέες πριν τη γέννηση, ή αν έχουμε αυτές καθώς γεννιόμαστε και για όλη μας τη ζωή, ή αν τις χάσουμε κατά τη γέννηση, τις αποκτούμε ύστερα με τη βοήθεια των αισθήσεων, με την ανάμνηση, δηλαδή με την ανάπλαση από όμοια ή ανώμια. Αν, λοιπόν, η πρώτη απόδειξη ήταν σωστή, τότε οι άνθρωποι για όλη τους τη ζωή θα κατήχαν τη γνώση της αλήθειας. Η πείρα, όμως, διαψεύδει αυτό ακριβώς. Από εδώ αληθεύει η δεύτερη. Οι ψυχές έλαβαν γνώση πριν από τη γέννησή μας και, όπως ήδη αποδείχθηκε, έχουν γνωστική δύναμη. Άρα προϋπάρχουν της γεννήσεως. Μία τρίτη υπόθεση, ότι δηλαδή παίρνουμε τη γνώση κατά τη γέννηση και την αποβάλλουμε αμέσως κατά τη διάρκεια της, είναι γελία. Γελία. Είναι ανάγκη, λοιπόν, μετά από αυτήν τη λογική αναγκαιότητα, κατά την οποία δεχόμαστε την ύπαρξη των ιδεών και τη γνώση τους πριν από τη γέννησή μας, να δεχτούμε ότι η ψυχή μας, αυτή που αναγνωρίζει αυτά, προϋπήρξε της γεννήσεώς μας. Κεφάλαιο 18 Παύλα 22. Στην ερώτηση του Κέβιτος σχετικά με την ύπαρξη της ψυχής μετά το θάνατο, ο Σωκράτης απαντά ότι, όπως αποδείξαμε τώρα, ό,τι ζει γεννιέται από αυτό που είναι πεθαμένο. Άρα, αν η ψυχή υπάρχει πριν τη γέννηση και αν γεννιέται όταν έρχεται στη ζωή, αυτής της γέννησης δεν έχει άλλη προέλευση από την κατάσταση του θανάτου. Τότε πώς δεν είναι απαραίτητο η ψυχή να υπάρχει, ιδίως μετά το θάνατό της, μιας και οφείλει να ξαναγεννηθεί? Ο Σωκράτης κάνει εδώ τη σύνδεση των δύο επιχειρημάτων, των αντιθέτων και της ανάμνησης.
Αν η ανάμνηση αποδεικνύει την ύπαρξη των ψυχών, το επιχείρημα των αντιθέτων αποδεικνύει ότι οι ψυχές που επιζούν είναι εκείνες των πεθαμένων. Αν η ψυχή προϋπάρχει πριν από την εσώματη ζωή και δεν μπορεί να έρθει στη ζωή από καμία άλλη κατάσταση παρά μόνο από τον θάνατο, είναι απαραίτητο, αφού εγκαταλείψει το σώμα, να συνεχίζει να ζει για να μπορέσει να ξαναγεννηθεί στη ζωή. Η ανάμνηση χρησιμοποιείται για την ολοκλήρωση του πρώτου επιχειρήματος. Η ύπαρξη της ψυχής μετά το θάνατο χαρακτηρίζεται, όπως άλλωστε και στην πρωτήτερη ύπαρξή της, από την ικανότητα της σκέψης. Τα δύο πρώτα επιχειρήματα αποτελούν ένα σύνολο, αλλά η απόδειξη της αθανασίας της ψυχής είναι ακόμα ελλειπής, όπως προδιορίζει ο Πλάτων, δείχνοντας ότι ο Σημείας και ο Κέμης δεν έχουν ακόμα πιστεί πως η ψυχή μπορεί να διατηρηθεί μετά το θάνατο. Για να συμπληρωθεί η σκέψη, δεν μένει παρά να αποδειχθεί ότι η ψυχή ανήκει στη φύση των ενιών. Είναι άρα απλή και ασώματη. Πλάτωνος, Φέδων, κεφάλαιο 23. Η βάση στην οποία στηρίζεται το τρίτο επιχείρημα είναι ότι το όμοιο είναι γνωστό από το όμοιο. Είναι ανάγκη όμως να μελετηθεί βαθύτερα το θέμα του θανάτου, με σκοπό να νικηθεί τελικά ο φόβος του. Ο Σωκράτης επιχειρεί να αποδείξει του τρίτου επιχειρήματος λέγοντας πως κάθε τι σύνθετο μπορεί να διαλυθεί. Κάθε απλό όμως είναι αδιάλυτο. Αυτό που αλλοιώνεται συνεχώς είναι σύνθετο, ενώ το αναλύωτο είναι απλό. Τα αισθητά είναι αντιληπτά με τις αισθήσεις, ενώ οι ιδέες που είναι αόρατες γίνονται αντιληπτές με το πνεύμα. Από τα όντα, άλλα είναι ορατά και άλλα είναι αόρατα, και από αυτά τα ορατά είναι μεταβλητά, ενώ τα αόρατα μεταβλητά και αναλύωτα. Από αυτά τα δύο συστατικά του ανθρώπου είναι το σώμα ορατό και η ψυχή αόρατη. Επειδή όμως τις ιδέες τις αντιλαμβανόμαστε μόνο με την ψυχή και τις αντιλαμβανόμαστε καλύτερα όσο περισσότερο η ψυχή είναι απαλλαγμένη από την επιρροή του σώματος. Η ψυχή είναι όμοια με τις αθάνατες και αναλύωτες ιδέες, ενώ το σώμα με τα αισθητά. Επειδή η ψυχή μοιάζει με το θείο και την αρχικότητα, συνεπάγεται ότι αφού είναι όμοια με το θείο και τις ιδέες, έχει και όλες τις ιδιότητές του. Είναι δηλαδή θεία, αθάνατη, νοητή, απλή, αδιάλυτος, καθώς δεν μπορεί να διαλυθεί από τον άνεμο και την αλλίωση. Το αντίθετο είναι το σώμα. Έτσι το σώμα είναι διαλυτό, η ψυχή αδιάλυτη. Αλλά αν κάποια σώματα και ιδίως κάποια τμήματά τους είναι και μετά το θάνατο αδιάλυτα, όπως τα ταρυχευμένα σώματα, παραδείγματος χάρη τα οστά, σχεδόν αθάνατα, πολύ περισσότερο αθάνατη οφείλει να είναι η ψυχή. Και μάλιστα, αν μένει κατά τη ζωή καθαρή από το σώμα. Πλάτωνος Φέδων, κεφάλαιο 24 Παύλα 29. Στο σημείο αυτό τίθεται το ζήτημα του τι περιμένει η ψυχή μετά το θάνατο και της μετεψύχωσης. Οι ψυχές των φάφλων, καθώς είναι συνδεδεμένες με τα σώματα και βεβαρεμένες από τις επιθυμίες τους, έλκονται στη γη και μετά το θάνατο, ώσπου να ενταχθούν σε νέο σώμα. Έτσι, οι ψυχές αυτών εντάζονται σε σώματα ζώων που έχουν ανάλογα ήθη με αυτές. Στους θεούς φτάνουν μόνο οι αληθινοί φιλόσοφοι, αυτοί που αυστηρά απέχουν από τις σωματικές επιθυμίες και έχουν καθαρή ψυχή με τη φιλοσοφία. Η φιλοσοφία, όταν βρίσκει τη ψυχή του φιλοσόφου φυλακισμένη στο σώμα και αξιοθρύνει, ζητά να λύσει τα δεσμά της με το να διδάσκει,
ότι οι αισθήσεις είναι απατηλές, οι ειδονές και οι λύπες την καθυλώνουν στο σώμα, με το οποίο αναγκάζεται να γίνει ομόδοξη, ομότροπη και ομότροφη, ανίκανη να επανέλθει στην κοινωνία των θεών. Μόνον η φρόνηση οδηγεί στην αλήθεια. Η ψυχή, που καθοδηγείται από τη φιλοσοφία και επιδιώκει την καθαρή αλήθεια στη ζωή, μετά το θάνατο επανέρχεται στους θεούς, χωρίς να φοβάται μήπως στην πορεία διαλυθεί από τους ανέμους. Πλάτωνος, Φέδων, κεφάλαιο 30-34. Ενώ όλοι σιωπούν, ο Σημείας και ο Κέβης είναι στενοχωρημένοι. Αμφιβάλλουν και διστάζουν να μιλήσουν. Ο Σοκράτης όμως το κατάλαβε και τους προτρέπει να μιλήσουν χωρίς δισταγμό. Ο Σημείας, λοιπόν, συγκρίνει την ψυχή με την αρμονία και το σώμα με τη λύρα και τις χορδές της. Λέει ότι η αρμονία είναι πράγμα αόρατο, ασώματο, τέλειο στην κουρδισμένη λύρα, αλλά η λύρα αυτή καθ' αυτή και οι χορδές της είναι σώματα, επομένως συγγενικά με τη θνητή φύση. Ας υποθέσουμε ότι η λύρα σπάει τις χορδές της, κόβονται. Η αρμονία θα καταστραφεί. Τότε, ποιο είναι το πρώτο πράγμα που θα δεκτεί η φθορά, η αρμονία ή η λύρα? Κεφάλαιο 35-36. Ο Κέβης δέχεται ότι η ψυχή είναι ισχυρότερη και μακρόζωη από το σώμα, αλλά νομίζει ότι και αυτή στο τέλος, καθώς διέρχεται μέσα από πολλά σώματα, εξαντλείται και πεθαίνει. Όπως ο Ιφαντής, αφού υφάνει πολλά ημάτια και τα κατατρίψει, στο τέλος πεθαίνει. Έτσι και η ψυχή, αφού φθαρεί σε πολλά σώματα, στο τέλος εξαντλείται η ίδια και φθήρεται. Μετά από αυτή την αντίρρηση, οι παρευρισκόμενοι, αν και προηγουμένως είχαν πιστεί, τώρα αρχίζουν να δυσπιστούν. Ο Εχεκράτης που διακόπτει το Φέδωνα κατά την αφήγησή του δικαιώνει αυτούς. Πλάτωνος, Φέδων, κεφάλαιο 37-38. Ο Σοκράτης παραδέχεται ότι το ζήτημα δεν είναι απλό και προσπαθεί όλους να τους ενθαρρύνει. Μόνο μία ατυχία δεν πρέπει να καταβάλει. Μεταξύ των επιχειρημάτων συμβαίνει ό,τι συμβαίνει και μεταξύ των ανθρώπων. Από αυτούς πολλοί είναι οι μέτριοι, αλλά ελάχιστοι οι εξαιρετικοί. Δεν πρέπει λοιπόν να μιλούν με μισόλογα, αλλά να ζητήσουν νέα επιχειρήματα. Πλάτωνος, Φέδων, κεφάλαιο 39-40. Ο Σοκράτης επαναλαμβάνει την άποψη του Σημεία και αποδεικνύει α. ότι αυτή βρίσκεται σε αντίφαση προς τη θεωρία της ανάμνησης. Γιατί αν η ψυχή ήταν αρμονία, δεν θα ήταν νοητή η προύπαρξη της ψυχής. Β. ότι η αρμονία έχει διάφορους βαθμούς, ενώ η ψυχή δεν έχει. Γ. ότι αν η ψυχή ήταν αρμονία, θα έπρεπε να ακολουθεί μέρη στα οποία βρίσκεται, ενώ η ψυχή εναντιώνεται στο σώμα. Η ψυχή άρα είναι δύναμη, η οποία εξουσιάζει και διευθύνει το σώμα. Κεφάλαιο 41-43. Μετά από αυτό ο Σοκράτης έρχεται στην αντίρρηση του Κέβητος, ο οποίος παραδέχεται την ύπαρξη της ψυχής, αλλά αρνείται την αθανασία της. Έτσι, ο μεγάλος φιλόσοφος εκθέτει πώς κατέληξε να παραδεχτεί τη θεωρία των ιδεών. Η φυσική φιλοσοφία των ιόνων εξετάζει, βέβαια, πλήθος δευτεροβόντων στοιχείων ως αιτίων, αλλά δεν φτάνει στην πρώτη αιτία. Ο Αναξαγόρας παραδέχεται, βέβαια, ότι ο νους είναι η αιτία όλων των πραγμάτων, αλλά συγχρόνως απέδιδε την αιτία στον αέρα, τον αιθέρα και σε άλλα. Έτσι ο Σοκράτης αναγκάστηκε να χαράξει ίδια πορεία για να λύσει το πρόβλημα που τον αποσχολεί. Αιτία λοιπόν της γέννησης και της φθοράς, αλλά και της ύπαρξης, είναι μόνο η ιδέα.
η ιδανική και η απόλυτη ύπαρξη με την παρουσία και την κοινωνία της, η οποία είναι οτιδήποτε είναι και γίνονται, όσα γίνονται. Πλάτων, Φέδων, κεφάλαιο 44-49. Η δεύτερη απόδειξη των αντιθέτων έχει ως εξής. Κάθε πράγμα είναι αυτό που είναι, μόνο επειδή συμμετέχει σε μία ορισμένη ιδέα. Καμία ιδέα δεν μπορεί να δεχτεί το αντίθετο. Χωρίς αμφιβολία, ένα συγκεκριμένο υποκείμενο μπορεί να είναι μεγάλο ή μικρό, ανάλογα με την περίπτωση. Αλλά η ιδέα της μεγαλοσύνης σε καμία περίπτωση δεν θα μπορούσε να δεχτεί τη μικρότητα ή και το αντίθετο. Έτσι, τα συγκεκριμένα ατομικά πράγματα, των οποίων η ουσία υπονοεί μόνο το ένα από τους δύο αντίθετους όρους, είναι απρόσιτα το ένα στο άλλο. Δεν είναι μόνο η ιδέα της ομοιότητας, που δεν μπορούσε να δεχτεί την ιδέα της ανομοιότητας, αλλά ένας οποιοσδήποτε ζυγός αριθμός δεν θα μπορούσε ποτέ να γίνει μονός. Ή, ακόμα, το χιόνι δεν είναι περισσότερο προσιτό στη ζέστη από ότι η ιδέα του κρύου σε αυτή του ζεστού. Άρα η ψυχή έχει για ουσία τη ζωή, την οποία φέρνει παντού μαζί της. Απορρίπτει επομένως το αντίθετό της, τον θάνατο. Και όπως δεν υπάρχει άλλο δυνατό ξαναγέννημα της ζωής, παρά μόνο ο θάνατος, η ψυχή είναι άφθαρτη. Πλάτωνος, Φέδων, κεφάλαιο 50-56. Μετά από αυτά, ο Πλάτων περιγράφει, όπως φαντάζεται, τη γη εσωτερικά και εξωτερικά, καθώς και τη κρίση των ψυχών στον Άδη. Εκεί οι ψυχές των κακών, αναλόγως βέβαια με τα εγκλήματα που έκαναν στη ζωή, θα τιμωρηθούν ή θα καθαρθούν, ενώ οι ψυχές των αγαθών θα αμοιφθούν, και περισσότερο όσες καθάρθηκαν στη γη με τη φιλοσοφία. Πλάτωνος, Φέδων, κεφάλαιο 57-63. Ο Σωκράτης καταδικάστηκε. Θάνατος. Και όμως δεν φοβήθηκε. Ήπια το κόνιο, γιατί ήξερε ότι η ψυχή του δεν τελειώνει εκεί. Επειδή η ώρα του θανάτου του Σωκράτους πλησίαζε, ο Κρήτον ζήτησε από αυτόν να του πει τις τελευταίες του επιθυμίες. Ο Σωκράτης εγκαταλείπει το δωμάτιό του για να λουστεί και οι μαθητές του θρηνούν. Μόλις επέστρεψε, ο υπηρέτης των 11 τον ειδοποίησε να ετοιμαστεί. Ο Σωκράτης, χωρίς να περιμένει τη δύση, ζητεί να του φέρουν το κόνιο. Το πίνει ατάραχος, ενθαρρύνει τους μαθητές του και πεθαίνει ήσυχος. Ο Φέδων τελειώνει την αφήγησή του, μιλώντας με συγκινητικό τρόπο για το δασκαλό του. Πλάτωνος, Φέδων, κεφάλαιο 64-67. Σήμερα φροντίζουμε το σώμα μας περισσότερο από ποτέ. Αλλά τι γίνεται με την ψυχή? Εάν ο Σωκράτης ήταν εδώ, θα σε ρωτούσε. Φροντίζεις την ψυχή σου? Αν σε άγγιξε αυτό το βίντεο, κάνε εγγραφή και γράψε στα σχόλια. Πιστεύεις ότι η ψυχή είναι αθάνατη?